Γιώργος Εφαίρης, τελευταίος σταθμός. Διαβάζει ο ποιητής. Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσει. Τ' αλφαβητάρι των άστρων που συλλαβίζεις όπως το φέρει ο κόπος της τελειωμένης μέρας και βγάζεις άλλα νοήματα και άλλες ελπίδες, πιο καθαρά μπορείς να το διαβάσεις. Τώρα που κάθομαι άνεργος και λογαριάζω, λίγα φεγγάρια απόμειναν στη μνήμη. Νησιά, χρώμα θλιμμένης Παναγίας αργά στη χάση. Ή φεγγαρόφωτα σε πολιτείες του βοριά ρίχνοντας κάποτε σε ταραγμένους δρόμους, ποταμούς και μέλη ανθρώπων βαριά μια νάρκη. Κι όμως χτες βράδυ εδώ σε τούτη τη στερνή μας σκάλα όπου προσμένουμε την ώρα της επιστροφής μας να χαράξει σαν ένα χρέος παλιό μονέδα που έμεινε για χρόνια στην κάσα ενός φυλάργυρου και τέλος ήρθε η στιγμή της πλερωμής και ακούγονται νομίσματα να πέφτουν πάνω στο τραπέζι σε τούτο το τυρινικό χωριό πίσω από τη θάλασσα του Σαλέρνο, πίσω από τα λιμάνια του γυρισμού στην άκρη μιας φθινοπορεινής μπόρας. Το φεγγάρι ξεπέρασε τα σύννεφα και γίναν τα σπίτια στην αντίπερα πλαγιά από σμάλτο. Σιωπές αγαπημένες της Σελήνης. Είναι κι αυτός ένας σειρμός της σκέψης. Ένας τρόπος να αρχίσεις να μιλάς για πράγματα που ομολογείς δύσκολα. Σε ώρες όπου δε βαστάς σε φίλο που ξέφυγε κρυφά και φέρνει μαντάτα από το σπίτι και από τους συντρόφους και βιάζεσαι να ανοίξεις την καρδιά σου μη σε προλάβει ξενιτιά και τον αλλάξει. Ερχόμαστε από την Αραπιά, την Αίγυπτο, την Παλαιστίνη, τη Συρία, το κρατήδιο της Κομμαγινής που σβήσε σαν το μικρό λιχνάρι. Πολλές φορές γυρίζει στο μυαλό μας και πολιτείες μεγάλες που έζησαν χιλιάδες χρόνια και επιταπόμειναν τόπος βοσκής για τις γκαμούζες, χωράφια για ζαχαροκάλαμα και καλαμπόκια. Ερχόμαστε από την άμμο της Έρμος, από τις θάλασσες του Πρωτέα, ψυχές μαραγγιασμένες από δημόσιες αμαρτίες, καθένας και ένα αξίωμα σαν το πουλί μες στο κλουβί του. Το βροχερό φθινόπωρο σε αυτή τη γούβα κακοφορμίζει την πληγή του καθενός μας ή αυτό που θα έλεγες αλλιώς, νέμεση, μοίρα ή μοναχά κακές συνήθειες, δόλο και απάτη ή ακόμη ιδιοτέλεια να καρποθείς το αίμα των άλλων. Εύκολα τρίβεται ο άνθρωπος μες στους πολέμους. Ο άνθρωπος είναι μαλακός, ένα δεμάτι χόρτο, χίλια και δάχτυλα που λαχταρούν, ένα άσπρο στήθος, μάτια που μισοκλίνουν στο λαμπύρισμα της μέρας και πόδια που θα τρέχανε κι ας είναι τόσο κουρασμένα στο παραμικρό σφύριγμα του κέρδους. Ο άνθρωπος είναι μαλακός και διψασμένος σαν το χόρτο, άπλιστο σαν το χόρτο. Ρίζε στα νεύρα του κι απλώνουν σαν έρθει ο θέρος προτιμά να σφυρίξουν τα δρεπάνια στ' άλλο χωράφι. Σαν έρθει ο θέρος άλλοι φωνάζουν για να ξορκίσουν το δαιμονικό, άλλοι μπερδεύονται με στα αγαθά τους, άλλοι ρητορεύουν. Αλλά τα ξόρκια, τα αγαθά, τις ρητορίες, σαν είναι η ζωντανή μακριά, τι θα τα κάνεις, μήπως ο άνθρωπος είναι άλλο πράγμα, μην είναι αυτό που μεταδίνει τη ζωή. Καιρός του σπύριν, καιρός του θερίζειν. Πάλι τα ίδια και τα ίδια θα μου πεις φίλε. Όμως τη σκέψη του πρόσφυγα, τη σκέψη του εχμάλωτου, τη σκέψη του ανθρώπου σαν κατάντησε κι αυτός πραμάτια, δοκίμασε να την αλλάξεις, δεν μπορείς. Ίσως και να θέλε να μείνει βασιλιάς ανθρωποφάγου, ξοδεύοντας δυνάμεις που κανείς δεν αγοράζει, να σέργει ανάμεσα σε κάμπους αγαπάνθων, να ακούει τα τουμπελέκια κατά από το δέντρο του μπαμπού καθώς χορεύουν οι αυλίκοι με τερατώδεις προσωπίδες. Όμως
Ο τόπος που τον μπελεκούν και που τον γένε σαν το πεύκο και τον βλέπεις. Είτε στο σκοτεινό βαγόνι, χωρίς νερό, σπασμένα τζάμια, νύχτες και νύχτες. Είτε στο πυρωμένο πλοίο που θα βουλιάξει, καθώς το δείχνουν οι στατιστικές. Ετούτα ρίζωσαν μες στο μυαλό και δεν αλλάζουν. Ετούτα φύτεψαν εικόνες ίδιες με τα δέντρα εκείνα που ρίχνουν τα κλονάρια τους μες στα παρθένα δάση και αυτά καρφώνονται στο χώμα και ξαναφυτρώνουν, ρίχνουν κλονάρια και ξαναφυτρώνουν δρασκελώντας λεύγες και λεύγες. Ένα παρθένο δάσος σκοτωμένων φίλων το μυαλό μας. Κι ας σου μιλώ με παραμύθια και παραβολές, είναι γιατί τα ακούς γλυκότερα κι η φρίκη δεν κουβεντιάζεται γιατί είναι ζωντανή. Γιατί είναι αμήλυτη και προχωράει, στάζει τη μέρα, στάζει στον ύπνο. Μνησιπίμων πόνος. Να μιλήσω για ήρωες, να μιλήσω για ήρωες. Ο Μιχάλης που έφυγε με ανοιχτές πληγές από το νοσοκομείο, ίσως μιλούσε για ήρωες όταν τη νύχτα εκείνη που έσερνε το ποδάρι του μες στη συσκοτισμένη πολιτεία ούρλιαζε ψηλαφώντας τον πόνο μας «Στα σκοτεινά πηγαίνουμε, στα σκοτεινά προχωρούμε». Οι ήρωες προχωρούν στα σκοτεινά. Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσουν.